Αν με ρωτήσετε για τον αγαπημένο μου φακό, θα σας απαντήσω ο 35άρης. Και αν πρέπει να πάω σε γύρισμα με ένα μικρό σετ, τότε οι επιλογές είναι 35, 50, 85. Αλλά αν μου πείτε θα πας φωτογραφικό ταξίδι με ελευθέρας θεματικών επιλογών, τότε θα σας πω 135. Είμαστε λοιπόν σε ένα ακόμη φωτογραφικό ταξίδι παρέα με την Sigma και τον 135DG Art με διάφραγμα 1,4. Είμαι ο Γιάννης Γκουτζούρης για το περιοδικό Φωτογράφος. Ποια είναι η ιδέα πίσω από τον φακό? Ένας μεσαίος τηλεφακός μεγάλου διαφράγματος με ανάλυση εικόνας και μποκέ χωρίς συμβιβασμούς που επιτυγχάνει τη μεγαλύτερη εστιακή απόσταση στη σειρά Art F1.4 για φωτογραφικές μηχανές full frame. Σε ποιους απευθύνεται? Σε επαγγελματίες φωτογράφους γάμου που αρέσκονται στα πορτρέτα μόδας και γενικότερα σε φωτογράφους που στοχεύουν στη δημιουργία πορτρέτων υψηλότερης ποιότητας. Η λεπτομερής διόρθωση της χρωματικής εκτροπής, η οποία είναι συνηθισμένη στους τηλεφακούς, επιτυγχάνει καθαρό μποκέ χωρίς διαρροή χρωμάτων. Ο σχεδιασμός ελαχιστοποιεί επίσης το βινιετάρισμα, αποδίδοντας φυσικό, σχεδόν κυκλικό μποκέ ακόμη και στις άκρες, αξιοποιώντας πλήρως το ανοιχτό διάφραγμα. Ένα διάφραγμα 13 λεπίδων διατηρεί το κυκλικό σχήμα μποκέ, ενώ η εξαιρετική ακρίβεια στην επεξεργασία ασφαιρικού φακού ενισχύει περαιτέρω την ομαλότητά του. Αυτό το όμορφο φυσικό μποκέ είναι το αποτέλεσμα της τεχνογνωσίας της Sigma που αποκτήθηκε μέσω της ανάπτυξης φακών σταθερής εστίασης F1.4 εδώ και πολλά χρόνια και της προηγμένης τεχνολογίας κατασκευής που καλλιεργήθηκε στο εργοστάσιο της στην Αϊζού. Ας εξετάσουμε τα βασικά χαρακτηριστικά του. Ένας μεσαίος τηλεφακός σταθερής εστιακής απόστασης με εξαιρετικά μεγάλο διάφραγμα και όμορφο μεγάλο μποκέ υψηλότερο επίπεδο που ξεπερνά τον υπάρχοντα Sigma 135 f1.8 ακόμη και τον master του μποκέ, τον Sigma 105 mm, προσφέροντας νέες μορφές έκφρασης. Ας δούμε λίγο τα συγκριτικά για να καταλάβετε. 105 mm προς 1,4. Η αποτελεσματική διάμετρος είναι 75 mm. 135 mm προς 1,8. Η αποτελεσματική διάμετρος είναι και πάλι 75 mm. 135 mm προς f1.4, η αποτελεσματική διάμετρος είναι 96 mm. Και τι σημαίνουν όλα αυτά? Η αποτελεσματική διάμετρος αναφέρεται στη διάμετρο της δέσμης φωτός που διέρχεται από τον φακό. Όσο μεγαλύτερη είναι αυτή η τιμή, τόσο μεγαλύτερο είναι το μποκέ. Ο 135 mm f1.4 DG Art είναι ο πρώτος στον κόσμο φακός αυτόματης εστίασης, πλήρους καρέ, με μήκος εστίασης 135 mm που επιτυγχάνει τιμή διαφράγματος f1.4. Ο φακός προσφέρει επίσης το χαρακτηριστικό των τηλεφακών εφέ συμπίεσης, βελτιώνοντας τη σύνθεση, κάνοντας το θέμα να αποκόπτεται από το περιβάλλον, καθιστώντας το ιδανικό για εντυπωσιακά πορτρέτα. Τέσσερα μεγάλα γυάλινα στοιχεία FLD είναι στρατηγικά τοποθετημένα μαζί με γυάλινα στοιχεία υψηλής διασποράς για την πλήρη καταστολή της αξονικής χρωματικής εκτροπής, η οποία τείνει να είναι πιο έντονη σε τηλεφακούς μεγάλου διαφράγματος. Ως αποτέλεσμα, ο φακός προσφέρει καθαρή λεπτομέρεια του θέματος, αξιοποιώντας πλήρως το εξαιρετικά μικρό βάθος πεδίου που είναι μοναδικό σε έναν φακό 135 mm f1.4. Ο φακός αξιοποιεί μια διαμόρφωση αιωρούμενης εστίασης που επιτρέπει σε δύο ομάδες εστίασης να κινούνται ανεξάρτητα, ενώ κάθε ομάδα οδηγείται από έναν γραμμικό κινητήρα HLA που ενεργοποιείται ανάλογα με την κίνηση της ομάδας εστίασης, εξασφαλίζοντας την υψηλή όθηση που απαιτείται για έναν τηλεφακό μεγάλου διαφράγματος, επιτυχάνοντας παράλληλα υψηλή ταχύτητα και ακρίβεια στην αυτόματη εστίαση. Οι αντανακλάσεις και τα είδωλα που μειώνουν την ποιότητα της εικόνας αντιμετωπίζονται υπό όλες τις συνθήκες προσπίπτοντος φωτός με βάση την πιο προηγμένη τεχνολογία προσομοίωσης και την επίστρωση Super Multilayer της Sigma.
Η υψηλή αντίσταση στον οπίστιο φωτισμό επιτρέπει καθαρές και ευκρινείς εικόνες υπό οποιασδήποτε συνθήκες φωτισμού. Είναι φυσικά εξοπλισμένος με τον εύχριστο δακτύλιο διαφράγματος και τη γνωστή λειτουργία όπου το κλικ μπορεί να ενεργοποιηθεί ή να απενεργοποιηθεί με ένα διακόπτη. Ο φακός είναι επίσης εξοπλισμένος με ένα κουμπί AFL σε 2 θέσεις, το οποίο μπορεί να αντιστοιχιστεί σε μία σειρά λειτουργιών μέσω του μενού σε επιλεγμένες κάμερες. Εκτός από την ανθεκτική στη σκόνη και τα πιτσιλίσματα δομή, το μπροστινό στοιχείο του φακού διαθέτει μια επίστρωση που αποθεί το νερό και το λάδι, επιτρέποντας στους φωτογράφους να φωτογραφίζουν χωρίς ανησυχίες, ακόμη και σε σκληρά εξωτερικά περιβάλλοντα. Η δομή έχει σχεδιαστεί για να είναι ανθεκτική στη σκόνη και τα πιτσιλίσματα, αλλά δεν είναι αδιάβροχη. Προσέξτε να μην φέρετε το φακό σε επαφή με μεγάλη ποσότητα νερού. Το νερό στο εσωτερικό του φακού μπορεί να προκαλέσει σοβαρή ζημιά, ακόμη και να καταστήσει τον φακό μη επισκευάσιμο. Ο φακός διαθέτει μια ελαφριά αλλά στιβαρή υποδοχή τρίποδου, κατασκευασμένη από κράμα μαγνησίου, συμβατή με σφιχτήρες αρκασουής. Παρέχει εξαιρετική σταθερότητα κατά τη διάρκεια των λήψεων σε στούντιο και των εκτεταμένων γυρισμάτων, βοηθώντας τους φωτογράφους να παραμένουν συγκεντρωμένοι στη δημιουργική τους έκφραση. Το παρεχόμενο HUD είναι εξοπλισμένο με τον γνωστό μηχανισμό κλειδώματος τύπου κουμπιού για ασφαλή σύνδεση και αφαίρεση. Είναι κατασκευασμένο από ένα πολυανθρακικό υλικό ενισχυμένο με ίνες άνθρακα, καθιστώντας το τόσο ελαφρύ όσο και ανθεκτικό. Ο φακός έχει σχετικά μεγάλη αναπνοή εστίασης μεταξύ του άπειρου και της ελάχιστης απόστασης. Με ελάχιστη απόσταση εστίασης 110 cm και μέγεθος φίλτρου 105 mm, ο φακός έχει βάρος 1430 γραμμάρια. Εδώ ολοκληρώθηκε ένα ακόμη φωτογραφικό ταξίδι με τη Sigma. Είμαι ο Γιάννης Γκουτζουρής για το περιοδικό Φωτογράφος.